Για το θάνατο του Αλεξανδρού Ωνάση, γιο του Αριστοτέλη Ωνάση, έχουν γραφτεί δεκάδες θεωρίες. Μπορεί τα πορίσματα να έκαναν λόγο για ατύχημα, όμως η δυναμική του Αριστοτέλη Ωνάση εκείνη την εποχή έδωσε τροφή για πάμπολες θεωρίες συνωμοσίας. Ήταν 22 Ιανουαρίου του 1973. Ο Αλεξανδρός Ωνάσης απαιτούσε με τον νέο πιλότο του αεροσκάφους του τύπου Piaggio 136, Ντόναλντ Μακάσκερ, ο οποίος είχε φτάσει στην Αθήνα την προηγούμενη ημέρα, προκειμένου να αντικαταστήσει τον για χρόνια πιλότο του Ωνάση, Ντόναλντ Μακρέγκορ. Λίγο μετά τις 3 το μεσημέρι, ο Αλέξανδρος φτάνει στο αεροδρόμιο. Εκεί βρίσκονταν ήδη και οι δύο πιλότοι. Οι τρεις άνδρες επιβιβάζονται. Ο Αλέξανδρος Ωνάσης στη δεξιά πλευρά ως χειριστής. Το αεροπλάνο απογειώνεται. Λίγα όμως δευτερόλεπτα αφού σηκώθηκε στον αέρα, το Piaggio πήρε κλίση και άρχισε να πέφτει. Με ταχύτητα περίπου 160 km την ώρα, έσκασε πολύ γρήγορα στο έδαφος και άρχισε να περιστρέφεται χτυπώντας το διάδρομο. Η άτακτος είχε μεταμορφωθεί σε μία άμμορφη μάζα από σίδερα. Ο Αριστοτέλης Ωνάσης βρισκόταν στη Νέα Υόρκη και γιόρταζε τα γενέθλιά του την ώρα που δέχτηκε τα τραγικά νέα. Αμέσως επέστρεψε πίσω στην Ελλάδα. Τότε βγήκαν 3 πορίσματα για τους λόγους συντριβής του αεροπλάνου, τα οποία όμως καταλήγουν όλα στο ίδιο συμπέρασμα, ότι τα σηματόσκηνα των πηδανίων ήταν δεμένα αντίθετα. Αυτό σημαίνει ότι όταν ο Αλέξανδρος Ωνάσης προσπάθησε να κάνει διορθωτική κίνηση λόγω του ανέμου που χτυπούσε τη δεξιά πλευρά του αεροσκάφους, το Piaggio αντί να στραφεί αριστερά πήρε ακόμα μεγαλύτερη κλίση στα δεξιά, με αποτέλεσμα τη μοιραία πτώση. Η σύνδεση των σηματόσκηνων είχε κάνει 3 μήνες νωρίτερα ο 46χρονος έμπειρος μηχανικός της Ολυμπιακής Αεροπορίας Δημήτρος Πιπεράκης, ο οποίος ισχυρίστηκε ότι όλα είχαν γίνει όπως έπρεπε και ότι δεν έκανε καμία ασφαλμένη εργασία. Άφησε ωστόσο ανοιχτό το ενδεχόμενο της ολιοφθοράς. Ασφαλή αποτελέσματα για το ποιος, πότε και γιατί αντέστρεψε τα σηματόσκηνα του πηδαλίου ακόμα και τώρα δεν υπάρχουν. Ο Αριστοτέλης Ωνάσης θεωρούσε πως κάποιος σκότωσε το γιο του, ωστόσο δεν μπόρεσε ποτέ να αποδείξει κάτι τέτοιο.